Για να βάλουμε πιο κάτω το χρόνο. Τώρα μόλις έρχεται και το παιδί με το καφέ. Ο Βαγγέλης, γεια σου δάσκαλο ομορφόπεδο. Για πάμε να σταθούμε, πάμε κολύμπι. Εγώ σε λίγο θα κολυμπήσω και στο νεράκι αυτά εδώ πέρα. Τώρα αυτό το λες για καλό ή για να αρχίσουν να σε... Προσέχετε λίγο τώρα στην Αθήνα εκεί πέρα που θα πάτε μετά για μπανάκι και τέτοια, μην είστε όλοι μαζί. Υπάρχει δεν υπάρχει ο κορονοϊός, είναι αλήθεια δεν είναι ψέμα, εμείς πρέπει να προσέχουμε. Εντάξει, ποτέ δεν ξέρουμε τι γίνεται, οπότε καλό είναι να φυλαγόμαστε ούτως ή άλλως. Πάμε χεράκια δεξιά-αριστερά. Καλημέρα από την Ελένη. Δεν θα το παίξουμε ήρωες. Εγώ έχω συσταθεί αρκετά την προπονησούλα την προηγούμενη. Όποιος δεν έκανε την προπονησούλα πριν, εγώ θεωρώ τα πάρα πολύ καλή για τον κόλο. Κάναμε ωραία δουλίτσα. Μισή ωρίτσα κόλο. Και όλα καλά. Η Χρύσα έρχεται, λέει. Έχει και τη μηχανή της. Απαγορεύονται. Απ' την άλλη εβδομάδα Απ' την άλλη νομίζω. εβδομάδα απαγορεύονται οι διαδρομές εκτός Αττικής. Εκτός νομού. Ο Νίκος, λέει, ρωτάει πότε θα ανέβει, λέει, στο YouTube η αερόβια και η κολοπροπόνηση. Α, πείτε μου κάτι. Θα τα ανεβάσω νομίζω αύριο το πρωί θα ανέβουνε. Απλώς επειδή είμαι λίγο, τα έχω ξαναπεί, θα τα ξαναπώ, δεν πειράζει. Επειδή είμαι λίγο ψυχαναγκαστικός, η χθεσινή προπόνηση αεροβική δεν με πολύ τρέλανε. Δηλαδή δεν είχα πολύ, όχι όρεξη και δεν ξέρω, ήταν λίγο. Παρ' όλα αυτά κάψαμε 500 θερμίδες σε 35 λεπτά. Αλλά επειδή ξαναλέω πάμε τζόκινγκ εσείς, επειδή είμαι λίγο ψυχαναγκαστικός και θέλω να έχουν όλα ενέργεια, μου την πηδώνει και λέω να μην την ανεβάσω. Για πείτε και εσείς να την ανεβάσω ή όχι. Το αποτέλεσμα ήταν αποτέλεσμα και αυτό δείχνω και κάθε φορά ότι κάθε προπόνηση μπορεί να μην είμαι και εγώ καλά, δηλαδή να είμαι κουρασμένος, αλλά την κάνουμε. Οπότε θέλω τη γνώμη σας. Λοιπόν, για πάμε να ξεκινήσουμε. Ας τον κορμό στην άκρη. Λοιπόν, για πάμε να ξεκινήσουμε. Η Παναγοπούλου, λέει, δάσκαλε, πάρε τη γυναικάρα σου και ελάτε στη Λούτσα για μπανάκι. Και νόμιζα έγραφε Λουτρά. Για πάμε καθίσματα τώρα να ξεκινήσουμε απευθείας. 1, 2, ένα κανονικό, ένα jump. Θα κάνουμε από όλα, ξαναλέω σήμερα. Ένα κανονικό, Κοίτα προς τα εκεί. ένα jump. Ωραία. Ένα κανονικό, ένα jump. Απ. Ωραία. Πάμε με το που να πάρουμε την μπάρα μας, ό,τι έχει ο καθένας. Κώστα λίγο πιο μπροστά είναι. Είτε και μπουκάλια με νερό. Ωραία. Και τραβάω προς τον αφαλό μου. Όλοι λένε να την ανεβάσεις. Πάμε, ένα, εδώ. Ο Μαυρόπουλος, λέει, προπόνηση είναι προπόνηση. Καλή κακή, θα την ανεβάσεις εννοείται. Οκ. Πάμε επί το που στάσει του σάψη, είτε στην πάρα σας είτε κάτω στο πάτωμα, δεν μας πειράζει. Απλώς το πρόβλημά μου είναι ότι όταν σας κάνω μια προπόνηση θέλω να έχω ενέργεια για να την κάνετε με ευχαρίστηση. Οι αρχάροι μπορούν να βάλουν τα γόνατα. Ναι, βεβαίως. Θα την κάνουν δικιά τους, ξέρουν πια. Πρέπει να ενσωματωθούν πια στους προχωρημένους. Δεν μας πειράζει να πάτε μέχρι κάτω, ας είναι και λίγο. Ας είναι και αυτό. Αλλά το στήθος πάντα μπροστά από τα χέρια. Μην βλέπω κανέναν έτσι. Αυτό που δείξαμε 3 φορές. Έχουμε ένα jump και ένα χωρίς. Πάμε. Ένα όχι, ναι. Όχι, ναι. Τα χέρια μου είναι η βοήθειά μου στο να παίρνουν το ρυθμό. Βλέπετε, πάω πίσω στα πόδια, τα χέρια μου, αλλά όχι τα πόδια μου. Στο επόμενο όμως. Η Γεωργία Έμα, λέει, ο αραχτός κύριος από πίσω, πείτε του να σηκωθεί και να κάνει καμιά ασκησούλα. Ζωή χαρισάμενη. Πάμε πλατούλα, φύγαμε.
Παιδιά, φαίνομαι εδώ πέρα, εντάξει. Τι έφτιαξε ο άνθρωπος, ρε. Τι έφτιαξε ο άνθρωπος, ρε. Πολύ βαρύ μου το έκανες, ρε πούστη. Γαμώ το. Ρε, τι κάνω για το κοινό μου, ρε. Τι κάνω. Ο Νίκος λέει, χθες ερώτησα για την αντικατάσταση των υδατανθράκων με λαχανικά. Και δεν σου απάντησα. Τι ποσότητα λαχανικών, λέει, τρώμε, σαν την πατάτα περίπου. Αυτό εννοεί. Τα λαχανικά που άφας και λίγο παραπάνω δεν τρέχει τίποτα. Μακάρι να τρώγαμε όλοι λαχανικά, δεν παχαίνουμε. Πάμε push-ups. Ο Μίξ Βαν Μάρκ λέει, προλαβαίνει να μπει για προπόνηση μόλις μπει Εννοείται. σπίτι. Πρώτο σετ είναι. Πάμε. Ακόμα και αυτοί που δεν μπορούν είτε με γόνατα, να μένουν σταθεροί δεν πειράζει. Το θέμα είναι να μείνω στην άσκηση. Ωρε φίλε. Και μην μου πείτε γιατί κουράστηκα, γιατί κάνω μισή ώρα κόλλο πριν. Να μου πεις τώρα έτσι και ο κόλλος. Είναι το ευαίσθητο σημείο μου. Πάμε. Στέλιο, string, άμα φοράς string έλα εδώ λίγο να σε δείξουμε στο κοινό. Γιατί εμείς διαφημίζουμε και τα δίπλα μαγαζιά. Δεν μας μοιράζει. Ελάτε όλοι στα λουτρά. Να σου πω κάτι. Και πότε τους βάλουμε άμα έρθουνε ρε. Σουκού. Σουκού. Άμα έρθουν πότε τους βάλουμε. Αφού θέλουν λέει κάθε 2 μέτρα. Έχουμε και πάνω όρο. Roof garden. Παιδιά, ξέρω όπου πηγαίνετε θα λέτε το όνομά μου, Έχετε να φάτε ξύλο. Αυτό πήγα να πω. Πρέπει ένα μαλάκα που με πλέξει. Oh, fuck. Πάμε push-ups. Θα μπεις. Πάμε. Είμαστε όλοι εμείς Έλληνες κατάδρομης. Πάει το κοριτσάκι. Τρόμαξε. Όσοι δεν μπορούν, εγώ να τα. Ναι, έχω ξαναπεί, κάντε τη δικιά σας. Και μην κολώνετε και αρχάρι, πάμε όλοι μαζί. Να ενωθούμε. Λαός ενωμένος, ποτέ νικημένος, όχι την άσχη. Ανάσε τσουλάνια. Α, ωραία. Μετά θα κάνω και μια βουτιά. Όχι για μένα, για σας, γιατί εντάξει, σας σκέφτομαι. Παίρνα, πήγαινε βολτούλα. Μωρέ. Λοιπόν, έχετε ένα σκαμπό. Κάτι έχετε, το έχω εγώ εδώ πέρα. Εάν δεν έχετε, προβολή κανονική εσείς. Εγώ πάνω εδώ. Να στρίψω έτσι. Λίγο πιο εδώ. Εδώ. Ναι. Και πάμε. Προβολή με jump. Up. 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 Όποιος δεν έχει, κανονικό σκαμπό, κανονικά στο πάτωμα, δεν μας πειράζει, το δείχνω κιόλας. Εντάξει. Πάμε τώρα push-ups σε ένα, είτε στο σκαμπό είτε σε κάτι που έχουμε πιο ψηλό και το άλλο στο έδαφος. Δηλαδή, εγώ έχω εδώ αυτό, θα το δείξω εδώ. Και τι κάνω, push-ups και με το χέρι το άλλο χτυπάω. Όποιος δεν μπορεί, στο πάτωμα μόνο. Όποιος δεν μπορεί push-ups στο πάτωμα, είτε εγώ να τέτοια κανονικά και το άλλο χέρι κάθε φορά το ένα να κουμπάει. Έτσι δίνουμε έμφαση στο ένα χέρι μόνο. Πάμε το άλλο. Jump. Jump. Έχουμε και αυτά, πες το πρόγραμμα είναι. Όλοι καλοί χωράνε. Φτιάχνουν τα μαγαζιά.
Πάμε λίγο πιο γρήγορα. Έχουμε push-ups στο άλλο χέρι. Νομίζω ότι αρχίζει και καίει πολύ. Πρέπει να το πας πιο εκεί. Εδώ. Ναι. Έχω και το cameraman εδώ πέρα. Κάτω στο πάτωμα είναι έτσι, Εντάξει, δεν αλλάζει κάτι. Είμαι εγώ να τα ξαναλέω. Πάτουμε. Και πάμε τώρα εναλλάξει πόδια. Εναλλάξει πόδια με εναλλάξει χέρια. Ο Κούτσι λέει, τρόμαξε λέει η παραλία. Τρόμαξε η παραλία με τον Παούλο. Πάμε. Αλλάζω. Για σένα. Αλλάζω. Όσοι δεν έχουνε, κάνουνε. Εντάξει. Προβολή και αλλάζω. Ωραία. Yes. Και να αλλάξει push-up χέρια. Δηλαδή, είμαι εδώ στο πάτωμα, τα πόδια μου στο κέντρο και push-ups, αλλαγή. Το χέρι που είναι πάνω βοηθάει, είναι το βασικό, το άλλο είναι βοηθητικό. Αλλιώς το πάτωμα λυγίζει το ένα χέρι. Πιο πολύ από το άλλο. Μπράβο. Η Ελπίδα Μπέκου, καλημέρα. Καλημέρα Ελπίδα. Ανάσας. Η ζέστη είναι ωραία, αλλά δεν είναι σύμμαχος για την προπόνηση. Τα έχω παίξει ήδη. Ήρθε η ώρα για το επόμενο σκέλος. Έχουμε την μπάρα μας που θα κάνουμε όμως. Η μπάρα μας. Για να δω εγώ εδώ πέρα τι γίνεται. Ωραία φίλε. Πίσω. Έτσι θα κρατάνε την μπάρα, έτσι. Ναι, πάμε. Ωραία. Ένα. Είμαι σκουπόξυλο, Ναι. Όσοι δεν μπορούν την πίσω μεριά, να κάνουν από μπροστά. Για κοίτα και λίγο θάλασσα. Πάμε άρση θανάτου. Τι σημαίνει άρση θανάτου? Χαϊδεύω με την μπάρα που έχω το σώμα μου. Δηλαδή, χαϊδεύω και πάνω. Χαϊδεύω, η φτέρα να κουμπάει κάτω. Άρα δουλεύουμε αρχαίους. Δεν θέλουμε πολλά κιλά. Εγώ επειδή είναι μεγάλο το ξύλο, δεν με αφήνει να πάω πιο χαμηλά. Ωραία. Μπορώ να τα κουμπίσω βέβαια. Κόλλησε. Λοιπόν. Εντάξει, κομπλέ λέει, πάμε. Άντε να δούμε. Λοιπόν, πάμε. Πέφτω από τη μία, γυρνάω. Πέφτω από τη μία, γυρνάω. Έχετε ένα εμπόδιο στο κέντρο και δουλεύετε. Η Τζίνα, καλημέρα Σούγκαρς. Φιλιά λέει και πλάνο στο Δημήτρη μας. Τέλεια, τώρα δεν έχει άλλα πλάνα, τώρα πάω να κάνω προπόνηση γιατί έχει πάρει δάσκαλο. Να μην τα τελίκια. Δήμητρα! Πάμε push-ups, πάνω στο παγκάκι σας ή κάτω, φύγαμε. Η Αναστασία λέει τα έχουν αυτά οι ζωντανές εκπομπές. Αν έχετε μια καρέκλα είναι ότι καλύτερο είναι να σκαμπώ, το είπα και πριν. Ο Μίξ Βαν Μάρκ λέει μια φορά ήθελα να κάνω λέει live και έφερα την καταστροφή. Δεν πειράζει, έλα πάμε. Ανάποδη λαβή στην μπάρα μας, πάμε. Θα τα κάνουμε όλα πιο έντονα τώρα πάλι. Πάμε να τσαντιστούμε. Χαμηλώνω. Πάμε. Κοπηλατικές ανάποδες. Ωραία μεσούλα. Προσέξτε τους τραυματισμούς. Λίγα κιλά, δεν χρειάζεται πολλά.
Πάμε πάλι προβολές από εδώ και από εκεί. Αν δεν έχετε κάτι στο κέντρο δεν μας πειράζει. Και δείτε κάτι νοητό ότι υπάρχει. Χαμηλώνω από τη μια μεριά, γυρνάω, χαμηλώνω από την άλλη, μένω. Γυρνάω, μένω. Όταν σκεφτόμαστε ότι υπάρχει κάτι για να περάσουμε ή να πηδήξουμε, η άσκηση γίνεται αμέσως πιο έντονη. Θα το διορθώσω μετά, να το βάλω στο κανάλι, θα το κόψω, θα το ράψω και όλα πάνε καλά. Πάμε για push-ups. Το τραπεζάκι στα push-ups αλλάζει τελείως την άσκηση. Γι' αυτό ποιος έχει το κάνει αλλιώς το πάτωμα. Είτε με γόνατα είτε κανονικά. Πάμε. Ο ρυθμός, ανάλογα με τις δυνατότητές σας, πρέπει να γίνει, να το κάνετε δικό σας. Να πιεστείτε όσο μπορείτε, αλλά να πιεστείτε, έτσι. Ο Γιώργος ρωτάει, αντί για το ξύλο, λέει, να βάλω βαράκια ή μπάλα. Ναι. Ή μπάλα. Ναι. Ό,τι μπορείς να έχεις αντικείμενο που θα μπορεί να κάνει push-ups είτε με γόνατα είτε όχι. Όχι. Α, αυτό μήπως εννοεί το πάνω. Πάμε ανάποδα. Κοπηλατική, Ναι. Όσοι έχουν μπάρα, ανοιχτή κοπηλατική. Ναι. Ύψος όμως. Εμένα επειδή είναι αυτοσχέδια η μπαρίτσα που μας έδειξε ο Γιάννης. Οι λαβές είναι λίγο πιο περίεργες, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι λάθος. Προσέχουμε. Δήμητρα Γιάννης λέει, ο κόσμος σε θέλει γυμνό τώρα στη θάλασσα. Αυτοί εκεί το κάνανε. Πάμε άλλο ένα. Μένω. Κάποιος έκλεισε το γενικό, κάποιος είναι ο πιο αδύναμος κρίκος. Σαψάκια. Όποιος θέλει να κάνει πιο έντονα push-ups, κάνει και εκρήξεις. Αλλιώς εδώ. Θέλουμε ένταση, θέλουμε έκρηξη. Σήμερα δουλεύουμε τελείως διαφορετικό στυλ. Άλλες φορές σας έχω πει να κοιτάτε λίγο την προπόνησή σας, να κάνετε αρκετές επαναλήψεις. Σήμερα θέλουμε εκρήξεις να κάψουμε full. Η Ελπίδα απάντησε για το ότι σε θέλουν γυμνό στη θάλασσα, ότι δεν θα έχεις πρόβλημα, αλλά θα το κόψει το βίντεο στο YouTube. Θα βάλει φίλος οικείς. Τι. Μεγάλο. Ναι, είναι και αυτό το πρόβλημα. Δεν ξέρεις πού να το βάλεις. Είναι από τη Ζηρίχη, καλημέρα, δεν σας πρόλαβα, αλλά θα κάνω το πρόγραμμα από το YouTube. Έτσι, κορίτσι μου. Το κάνω πρωί γιατί έχει και ζέστη. Να ξεπερδεύουμε με την καλή την έννοια. Ναι, και ο κόσμος μετά μπορεί να θέλει να πάει για μπάνι. Ανασύλες. Fuck. Πάμε να ετοιμαστούμε. Πάμε αυτό που χάσαμε πριν να το ξανακάνουμε. Πιέσεις όμως. Με βαρίτσα ή ό,τι έχει ο καθένας. Πάμε. Ποιος είναι ο σουβλάκος? Είναι ο σουβλάκιας. Και μου πέφτει το κεφάλι τώρα και γινόμαστε viral. Fuck. Πάμε να τρελάνουμε τώρα. Πάμε δικέφαλα επί τόπου. Εδώ.
Μην το βλέπετε έτσι, είναι βαρύ αυτή η μαλακία. Είναι βαριά. Έχει παρκάρει εκεί. Σίγουρα. Πάμε πλαϊνά βήματα. 1-1. Σηκώνουμε, κατεβαίνω. 1, 2. 1-2. 1-2. Χαμηλές κινήσεις σαν μαρκάρισμα. 1-2. Σηκώνουμε. 1-2. Πάνω. Πάμε πάλι για όμως, ετοιμαστείτε. Εδώ. Οι αυτοσχέδιες μπάρες είναι πιο ωραίες. Πάμε για το κέφαλα. Η μπάρα είναι προσφορά του καταστήματος. Sugars. Fuck me. Δεν πειράζει, όσο επαναλήψεις βγουνε. Αν έχετε λίγα κιλά είναι πιο καλά. Με ό,τι έχει ο καθένας. Πάμε πλαϊνά. 1-2 και πάνω. Πάμε. Μαρκάρισμα και πάνω. Όσο πιο χαμηλά γίνεται το μαρκάρισμα. Yes. Παιδιά, εγώ τα έχω παίξει αλήθεια, αλλά όχι μόνο για την προπόνηση. Πραγματικά με έχει κάψει ο ήλιος. Ήθελα να έχω θέα σήμερα να σας δείξω. Όλοι έχουν ένα θέμα με τον κυριούλη στην καρέκλα. Η Ελπίδα γράφει και τι δεν θα έδινα, λέει, να πέρναγα σαν τον κύριο, λέει, από πίσω. Να έκανα προπόνηση και μετά βουτιά. Μετά θα σας δείξω. Μετά θα σας δείξω και το τρελό μου φιλαράκι, το Σταμάτη είναι εδώ. Ο Σταμάτης ο Μπάγκος που κάναμε προπόνηση την άλλη φορά. Σταμάτη! Σταμάτη! Θα πας από εκεί να κάνεις. Ετοιμάσου, σε λίγο θα έρθω να ξέρεις. Μιλάμε για το πιο ωραίο άντρα που υπάρχει. Εκεί μόνος του, γιατί υπάρχει. Λοιπόν, και πάμε πάλι. Τι θέλω τώρα. Πετάω πόδια μέσα, πετάω πόδια πίσω και κάνω push-ups. Παπ, push-ups. Όχι, λουτρά ωραίας Ελένης. Προς επίταπρο είναι. Καθόμαστε στο καμπό μας. Καθόμαστε στο καμπό μας. Πηδάμε, ανεβαίνουμε, ανοιγοκλίνουμε πόδια. Πάμε. Η Μαρία λέει μόλις τώρα γύρισα, λέει, από την προπόνηση. Κάνε κι άλλη. Πάμε πάλι πίσω ψάκια. Ανάμεικτο πρόγραμμα. Να μην βαριόμαστε. Πάμε τώρα push-up και πλάι και τα δύο πίσω. Ξεχάσαμε ότι το καλοκαίρι θα έχει κόσμο. Πιστεύαμε θα ήμασταν μόνοι μας. Πάμε τώρα να σηκωθώ, να πάω στο πλάι, να σηκωθώ να πάω στο πλάι.
Πάμε. Πλάι κατεβαίνω. Ο κόσμος ζητάει μετά μια βουτιά. Εννοείται. Με το Σταμάτη το φίλο μου. Θα σας δείξει ποιος το Σταμάτη, το ξέρετε. Τον έχω δείξει σε βίντεο. Κολλητός από αυτό που σου δείχνει τι σημαίνει ζωή πραγματικά. Και να μην το βάζεις κάτω. Μαρία, και εγώ αυτό θα έκανα. Η Μαρία λέει το απόγευμα άλλη προπόνηση, τώρα θα πάω για μπάνιο. Εντάξει. Την προπόνηση την κάνω εγώ για όσους θέλουν επί τόπου, για να υπάρχει επαφή μαζί σας. Μετά θα ανέβει στο κανάλι τους ή άλλους. Κάναμε μισή ωρίτσα. Είναι λίγο κουραστικό αν μπεις στον ήλιο, δεν από ψέματα. Παίρνουμε για ένα σούλα, θα κάνουμε άλλο ένα τρισέτ και θα σταματήσουμε. Γιατί βλέπω να μας παίρνει το 166. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε την μπάρα μας και θα κάνουμε το εξής. Γύρισμα και ξανά κάτω. Γύρισμα και ξανά κάτω. Άμα έχεις λίγα κιλάκια δεν σε ενοχλεί αυτή η άσκηση. Καλημέρα από τον Τάνη. Τώρα πως είμαστε. Δεν ακούς που μιλάω. Ναι, καλημέρα, να το παίξει. Α, από τον Τάνη καλημέρα λέω, νόμιζα δεν ακούγομαι. Πάμε ανάποδα δικέφαλα. Τι είναι τα ανάποδα δικέφαλα, εδώ. Δηλαδή, δουλεύω μόνο το πύχη μου. Εδώ, Α, και η Άννα. Είχα να τη δω καιρό. Πού σε ρε Άννα. Σε ρε Άννα. Μου λείψατε live, λέει. Μου λείψατε live. Πάμε για push-ups. Push-ups με ένα πόδι να το φέρνω πάνω μου. Πάμε, πάμε. Πιο δύσκολο. Γι' αυτό θέλω να το σκαμπώ. Και αφού δουλεύουμε μαζί. Καλημέρα από την Ατζελίνα, λέει έλα με τρέλα. Ποια τρέλα. Μόνο η κορδέλα έχει μείνει τώρα. Ξέρεις τι φταίει. Δεν έχουμε τον πίπι. Πάμε πλαϊνά πάνω. Εγώ τώρα το κατάλαβα. Πάμε πλαϊνά και θα τελειώσουμε κάπου εδώ γιατί ο δάσκαλος κοντεύει να πάθει ηλίαση. Λείπει το πουλί μας. Όλα τα πουλιά λείπουν. Χαθήκαμε. Να είναι φορά σπίτι air condition. Δεν μας βλέπω για άλλο εξωτερικό γύρισμα. Η Ατζελίνα